Ωραία, ξεκίνα. Λοιπόν, Έλα, κάνε την ψυχή. ποιο ήρθα εδώ, ναι, να κάνω καριέρα, τραγουδάω κάθε τρεις και με κοιτάει η κάμερα μαζί με τη Λίτα από το σπίτι που είναι με τη μαμά, γιο και έτσι. Πού, βρώμα. Λοιπόν, Ναι. μπορώ να πω πως έχει ένα μέλλον. Ναι, στο είδος του είναι καλός, αλλά εμείς δεν ψάχνουμε μόνο καλλιτέχνες σε ένα συγκεκριμένο είδος. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να αναπτύξουμε τους ορίζοντες μας. Ναι, θέλουμε να τραγουδάει και άλλα τραγούδια, όχι μόνο αυτό το Κύριο, Εγώ νομίζω ότι πρέπει να του δώσουμε μια ευκαιρία με την προϋπόθεση ότι θα βελτιωθεί στο επόμενο συμφωνώ. Ναι, να ξέρεις πως δεν θα σου δώσουμε την ευκαιρία να τραγουδήσεις ραπ μουσική. Θα μπορείς να τραγουδήσεις ατλέτα. Αλλά απλώς η μουσική Σίγουρα δεν είναι. μπορώ, αλλά δεν είναι σαν μόνο πράγμα. Από όπερα Πρέπει να είμαστε αυστηροί μαζί σου. Πρέπει καριέρα με αυτό το μαλλί δεν κάνει. Ναι. Και καταρχάς κατέβασε τα μανίκια σου, γιατί αυτό δεν είναι εμφάνιση ενός. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά δεν γίνεται γιατί δεν χωρώ να βγάλω μου μέσα στα μανίκια. Εγώ θέλω που είμαι Καταλαβαίνω τι κρέμεται, δεν έχεις παπάρι, αγόρι μου. είναι η τελευταία λέξη της μόδας της όλης να κατεβαίνει κάτω, έτσι, και Κατεβαίνει όμως να και κάτι μπορεί άλλο. το παπάρι που είναι δίπλα. Μια ανησυχής φαίνεται μόνο του. Λοιπόν, εγώ πιστεύω πως πρέπει να περάσει, αν και θα είμαστε αυστηροί μαζί σου στην επόμενη φάση. Ακριβώς. Περνάω. Ναι. Ευχαριστώ παιδιά, ευχαριστώ, είμαστε καλύτεροι, έλα ρε. Yo, man. Γιο ρε, γιο ρε. Yo. Έλα. Yo, man. Ξανά. Πιστεύω ότι είναι άντρας. Ναι, έχει λίγο χνουδάκι εδώ. Καλησπέρα. Γεια σας, πείτε μας, ποιο είναι το όνομά σας? Μη μου πεις, Παντελής ο Μπόμπος. Αφιάκι. Ναι, το ξέρω, αγόρι μου, πιάσου το παιδί. Έβαλε τι, Μαζεύει. Σιλικόνη, μωρίνη. Τάνος. Ναι, θα δούμε. Όνομα και μπράβο. Δεν του μένω 10 χρόνια. Σε ποιο μήνα βρίσκεστε? Από το φαγάκι. Τρώτε πολύ, Για κοίταξε λίγο στο πλάι. Άμα. Λίγο χοντρούλι. Ναι, δεν είναι τέτοιο. Πρέπει να χάσεις οπωσδήποτε κιλά. Τουλάχιστον 5 γραμμάρια. Αν νομίζεις ότι μπορείς να το κάνεις, θα ακούσουμε το τραγούδι σου. Χορεύει κιόλα. Κάτσε το τραγουδάς στον μπάνιο. Στον μπάνιο, στην τουαλέτα εκεί που πλένεσαι. Μήπως στο μπάνιο έχει παράθυρα. Που παίζεις με το παπάκι σου. Τότε είσαι καλλιτέχνης, φίλε μου. Ναι, συγχαρητήρια. Πάει τίποτα μια. Ας το διάλο, ηλίθεια. Να λες μπορεί. Άμα θες εσύ. Θα έρθω μετά το switch, εντάξει. Έλα να το ψεκασά. Ας τον αφήσουμε να μιλήσει. Πριν από αυτό, κάποιος... Χορεύει στο χορό της κοιλιάς. Πολύ έξυπνο. Εδώ να δώσουμε τα χέρια μπροστά στην κάμερα. Παγγέλης ήταν συγκεκριμένο. Μήπως χορεύει η κοιλιά μόνη της. Μη μάγειρα αυτά. Όχι. Το κατάλαβα. Δεν παίζω και μέσα φαγητά. Πολύ ωραία. Ας τον αφήσουμε να Αστιάτορας. Και έχει μερίστας, παιδιά, έτσι, πάνω απ' όλα. Έχει ταλέντο. Έχει ένα βάθος συμφωνείτε. Λοιπόν, έχει πολύ ωραία χρειά στη φωνή και χορεύει εξαιρετικά, αλλά
Εμένα μου άρεσαν τα ειδικά εφέ. Ναι. Υπάρχουν Που είχε το τραγούδι. Εγώ αρχίζω να πιστεύω ότι δεν ήταν ειδικά εφέ. Το τραγούδι Γιατί το κάτι έχεις που γράψει είχε- μόνος σου ή είναι κάποιο γνωστό τραγούδι? Σάκη. Σε παραλλαγή νομίζω ότι Σάκη, γιατί ο Σάκης είναι θεός. Σ' αρέσει ο Σάκης? Είναι θεός ο Σάκης. Συμφωνώ μαζί. Και αν Συμφωνώ. πες μας ότι σ' αρέσει, δηλαδή Συμφωνώ πειράζει μαζί και σου, αμέσως. Αμεράκη. τον έχουμε αναλάβει ειδικά Είναι αυτό. θεό άνθρωπος, είναι θεό. Τον έχουμε αναλάβει ειδικά αυτό το παιδί και ήταν σκούκλες. Το παιδί είναι star, Είπε εντάξει. το Σάκη για τον Μπούτσο. Δεν παίρνει να σου Και φύγε. σε συγχαίρω που ακολουθείς τα βή- σε συγχαίρω που ακολουθείς τα βήματά του. Ναι, είπε το Σάκη για τον Μπούτσο. Είπε στο Σάκη για τον Μπούτσο. Μπράβο, φύγε μόλι. Μπορείς να φύγεις τώρα. Από εκεί είναι η πόρτα. Ποιον? Α, θέλει να το γαμίσει. Α, εντάξει, θα σου καλύψω ένα λεπτάκι. Πόσους λούτσους έχεις Θα φάει? σου έχουν βάλει στον κόλλο, βρε, για να είσαι η κοιλιά σου. Έχεις αφήσει κανέναν μέσα. Θεό.